εξέλιξη και έχει εξαιρετικά υψηλό επιστημονικό επίπεδο. Το συνέδριο αυτό είναι ένα συνέδριο πολλών ειδικοτήτων, δεν είναι μιας ειδικότητας, είναι όλες οι ειδικότητες οι οποίες ασχολούνται από κοινού για την αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού. Το συνέδριο αυτό έχει σημαντική διεθνή συμμετοχή και αυτό το αποδεικνύει και η παρουσία του Προέδρου της Διεθνούς Μαστολογικής Εταιρείας, του κ. Μούντικερ, που είναι μαζί μας όλες αυτές τις ημέρες. Και θα πρέπει να πούμε ότι συμπίπτει και με τον μήνα της πρόληψης, τον Οκτώβριο, και αυτό έγινε επί τούτου, παρά το γεγονός ότι ο καιρός, όπως ξέρετε, δεν μας βοηθά. Στη Θεσσαλονίκη είναι αυτή την εποχή έχουμε καλύτερο καιρό. Γενικά θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μεγάλη προσπάθεια από την επιστημονική κοινότητα για καλύτερα αποτελέσματα σε όλους τους τομείς που αφορούν την αντιμετώπιση μιας ασθενούς με καρκίνο του μαστού. Ξεκινώντας από την έγκαιρη διάγνωση, προχωρώντας στις λιγότερο επεμβατικές χειρουργικές επεμβάσεις όταν χρειάζεται και συμπληρώνοντας τη θεραπεία με την ογκολογική αντιμετώπιση, και γι' αυτό στο πάνελ δίπλα μου είναι ο κύριος Κεντεκοζίδης, που είναι ογκολόγος και είναι επιστημονικά υπεύθυνο, πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής. Συμμετέχουν οι ακτινολόγοι και οι ραδιολόγοι. Το κύριο αντικείμενο βεβαίως είναι η ευαισθητοποίηση των γυναικών. Και εκεί παίζουν σπουδαίο ρόλο οι γιατροί που έρχονται σε πρώτη επαφή μαζί τους. Γι' αυτό άλλωστε και η πρόεδρος της Μαστολογικής Εταιρείας είναι χειρουργός, αλλά γυναικολόγος. Υπάρχουν βέβαια και χειρουργοί, οι οποίοι δεν έρχονται για άλλους λόγους σε επαφή με τις ασθενείς τους. Είναι οι χειρουργοί που έχουν επιλέξει να χειρουργούν μόνο αυτό, όπως ο κύριος Νατσιόπουλος. Και τελευταία ερχόμαστε εμείς. Δηλαδή οι πλαστικοί χειρουργοί, φαναρτζοδουλειές, ξέρετε τώρα. Και θα ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Ελληνικής Εταιρείας Πλαστικής Χειρουργικής, τον κύριο Ταναμπέ, που είναι και αυτός εδώ και συνδράμει στις προσπάθειές μας. Εγώ δεν θέλω να πω περισσότερα, γιατί πιστεύω ότι θα έχετε ερωτήσεις προς τους καλεσμένους μας, οι οποίοι πλαισιώνουν αυτό το πάνελ. Και εδώ θα ολοκληρώσω και θα παρακαλούσα τον κύριο Μούντικερ να μας πει το πώς η Διεθνής Εταιρεία προωθεί τους προληπτικούς ελέγχους σε διεθνές επίπεδο. You want to ask something or? No. Yeah. So I was asked, I may repeat the question I was asked from the President Dr. Exadaktilos to explain you a little bit about the role of SIS and about the international scope, how breast cancer is diagnosed within screening systems and is treated in certified breast centers, just to make it a little bit easier for you to understand the international role and Okay. Yeah. Θα σας παρουσιάσει το πώς η Διεθνής Εταιρεία βλέπει τα προγράμματα προληπτικού ελέγχου και πώς βλέπει την πιστοποίηση των κέντρων μαστού σε διεθνές επίπεδο. And to start with the first topic, the SIS is the oldest international society that focuses
on breast health and breast care. And it was founded 40 years ago in 1976 by Professor Gros. He was a radiotherapist and radiologist in Strasbourg, France, and we have one of his very early pupils on our table. This is Professor Lydia Musaka. She came for 2 years to Strasbourg to understand the concept of thenology. The concept of thenology. Η Διεθνής Μαστολογική Εταιρεία έχει ζωή 40 ετών. Ιδρύθηκε το 1976 από τον καθηγητή Καν στο Στρασβούργο και από τότε ασχολείται συστηματικά με τις μαθήσεις του μαστού και είναι πρωτοπόρος σε αυτό. Η κυρία Μουζάκα ήταν μία από τους πρώτους Έλληνες που ήταν μαθήτρια του Γκρο και στη συνέχεια ίδρυσε την Ελληνική Μαστολογική Εταιρεία. And the concept of the International Senologic Society is to bring all parties, all interests that are involved with breast health together. Maybe it's easier to make shorter sentences and to translate. Ο σκοπός ήταν να ενώσει όλους τις ειδικότητες που ασχολούνται με το καρκίνο του μαστού, γιατί όλοι πρέπει να δουλεύουν μαζί για την αποτελεσματική αντιμετώπιση της νόσου. And the two major foci we are concentrating on are the objectives given by the European Parliament, but also by many other institutions. The first is try to reach an early diagnosis of breast cancer by a screening system. Ο σκοπός είναι να μεταφέρονται οι αποφάσεις που λαμβάνονται από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στην πράξη και κυρίως επικεντρώνονται όλες οι προσπάθειες στην έγκαιρη διάγνωση των ασθενών μέσα από προγράμματα προληπτικού ελέγχου. The second principle is to concentrate cure in certified breast centers. Ο δεύτερος λόγος, ο δεύτερος σκοπός είναι να δημιουργηθούν εγκεκριμένα και πιστοποιημένα κέντρα μαστού στα οποία να αντιμετωπίζονται οι ασθενείς αυτοί έχοντας εξασφαλισμένη ποιότητα θεραπείας. A breast center is the place where all the disciplines, and this is radiology, breast surgeons, oncology, radiotherapy, pathology, and psychology, and many other disciplines also come together and take care of the best way to cure and to deliver humanistic approaches to a patient. Όταν λέμε κέντρο μαστού, είναι εκεί που υπάρχουν όλες οι ειδικότητες, δηλαδή οι ακτινοδιαγνώστες, οι ογκολόγοι, οι χειρουργοί, οι παθολογοανατόμοι που έχουν εξειδικευτεί στο να βλέπουν τέτοιες περιπτώσεις, οι ψυχολόγοι και όλοι όσοι χρειάζεται να υποστηρίξουν μία ασθενή που πάσχει από την νόσο. In Europe, we have a very heterogeneous situation depending on the countries. On one hand, you have countries like Germany, where we have reached 100% coverage of the nation with screening systems and with certified breast cancers. On the other hand, we have countries where we have not one of these conditions, especially in Eastern Europe, and the more you go to the east and the more you go to the south, the more complicated is the situation, but things are improving now. Στην Ευρώπη δεν υπάρχει ομοιογένεια στην εφαρμογή των παραπάνω. Στη Γερμανία, παραδείγματος χάρη,
υπάρχει προληπτικός έλεγχος στο 100% των γυναικών και όλα τα κέντρα μαστού είναι πιστοποιημένα. Δεν ισχύει όμως το ίδιο στην Ανατολική Ευρώπη, ούτε στο Νότο, όπου βλέπουμε καταστάσεις οι οποίες είναι είτε υποδιαμόρφωση, είτε τελείως διαφορετικές. And the Cenologic Society, the Hellenic Cenologic Society, just stands for these principles. They are appealing to reach a screening system, they are appealing to improve cure, and if you compare the distribution of cancer sizes in various nations, it's very easy to understand where each country is positioned. Η Ελληνική Μαστολογική Εταιρεία έχει ακριβώς αυτή την δραστηριότητα, δηλαδή προάγει τους προληπτικούς ελέγχους και είναι στη φάση που της δημιουργίας των πιστοποιήσεων, και αυτό δείχνει τη δυναμική του κάθε κράτους και σε ποιο σημείο βρίσκεται ως προς την επίτευξη των στόχων που έχουν τεθεί από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπως είπαμε προηγουμένως. Internationally, there is an agreement that it is best for a patient to receive a very early diagnosis of small cancers on one hand and a very limited and not aggressive cure on the other hand that is possible as a consequence. And we have real big advances in therapy within the last years. Διεθνώς υπάρχει συμφωνία ότι οι περιπτώσεις που διαγνώσκονται έγκαιρα έχουν την καλύτερη πορεία, και φυσικά η τάση είναι για περιορισμένες θεραπείες συνολικά, έτσι ώστε που θα έχουν τα καλύτερα αποτελέσματα. Υπάρχει μεγάλη έρευνα σε αυτό, με ενθαρρυντικά αποτελέσματα τα τελευταία χρόνια. And the objectives of the Cenologic International Society is to improve these major points we reached in international health care and to synchronize it between the various continents. So we are very active in projects where the accreditation programs become very similar in various countries like US, in Europe, and hopefully there will also be such concepts in Greece soon. Η Διεθνής Ομοσπονδία ασχολείται με την εφαρμογή των ίδιων κριτηρίων σε όλες τις υπήρους και το συγχρονισμό της πιστοποίησης σε όλα τα κράτη. Και θα πρέπει να πούμε ότι στην Ελλάδα βρισκόμαστε σε αυτό το δρόμο σε καλό σημείο, χωρίς όμως να έχουμε φτάσει. So, to close the cycle, the Cenologic International Society is a link between the continents, and a Cenologic Federation, you can say society or federation, should be a link to national societies that are taking care of the breast. And it's important that on one hand each society behaves individually and takes care of the interest of the disciplines like radiology, radiotherapy, breast surgery and so on, but that the idea is everybody has to cooperate to reach the best results for the ladies in your country. Η Διεθνής Ομοσπονδία είναι αυτή που ενώνει τις ομοσπονδίες σε επίπεδο υπήρων, όπως είπαμε, και σε εθνικό επίπεδο υπάρχει ανάγκη επίσης ομοσπονδιών, γιατί υπάρχουν εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με το μαστό από διαφορετική πλευρά η κάθε μία, και βέβαια αυτός είναι ένας ρόλος για την Ελληνική Εταιρεία Μαστολογίας, δουλεύοντας πάντα όλοι για τον ίδιο σκοπό, δηλαδή την καλύτερη θεραπεία των ασθενών. And I would like to close my comments with appealing to all the national societies to work together
to develop something like an Olympic idea, coming together and taking care of the common interest, which is just to reduce morbidity, just to reduce individual morbidity, suffering from breast cancer in every woman. Τελειώνοντας, θέλει να απευθύνει μία προτροπή στο να συνεχιστεί η συνεργασία όλων που έχει σκοπό τη μείωση της θνησιμότητας των ασθενών, αλλά και τη μείωση της νοσηρότητας των ασθενών. And I know this is not possible from one day to the next, but with a scope of 4 years until to the upcoming SIS World Congress organized by the Hellenic Cenologic Society, I really hope this will be the Olympic moment of the national Hellenic societies. Η ευχή του είναι ότι το συνέδριο θα οργανωθεί το 2020 από την Ελληνική Εταιρεία Μαστολογίας, θα αποτελέσει ένα ορόσημο και για την Ελληνική Εταιρεία Μαστολογίας, αλλά και για την διεθνή. Maybe you have any questions to me? Ερωτήσεις. 2. Two questions.